Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, είμαι η Φιλιό, η Μαδευλή και είναι μάλλον η πρώτη φορά που με βλέπετε. Έχετε δει ίσως τα χέρια μου πολλές φορές. Φτιάχνω κάποια πράγματα που μου αρέσουν πολύ. Είναι η τεχνική του ντεκουπάζ, συνδεσμένη με πάρα πολλά άλλα πράγματα βέβαια. Τα τελευταία χρόνια έχουμε βάλει σε μικρότερη μεριά το ντεκουπάζ και με περισσότερες μικρές τεχνικές το πλαισιώνουμε. Λοιπόν, σήμερα δεν είμαι στο σπίτι μου, δεν είμαι στη Δράμα όπου κατοικώ. Είμαι σε ένα πολύ όμορφο εργαστήρι. Πιστεύω έχετε καταλάβει που είμαι. Βλέπετε αυτά τα υπέροχα εδώ χρώματα. Είμαι με δύο αγαπημένες μου φίλες. Να σας τις δείξω. Η Αντιγόνη μας που με έχει προσκαλέσει εδώ, έχει σκεφτεί πρώτη την ιδέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έκανα τον κόπο να έρθω με πολύ χαρά από μακριά για να συναντήσω την αγαπημένη Δέπη, εδώ στο υπέροχο εργαστήρι με τα τόσο ωραία, τι να σας πω, εντυπωσιακά πράγματα. Και σήμερα θα δημιουργήσουμε κάτι όλες μαζί. Λέμε αυτό εδώ. Δεν θέλαμε πασχαλινό, είπαμε. Όχι, δεν θέλατε. Okay. Εσείς δεν θέλατε. Εγώ ήθελα. Να τα λέμε αυτά, να αναγραφτεί στα πρακτικά. Okay. Το οποίο δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε ακόμα. Έχουμε ψιλοσκεφτεί, έχουμε ψιλοδιαφωνήσει, πολύ διαφωνήσει. Αλλά θα δούμε κάτι που θα κάνουμε έτσι, κάτι όμορφο. Να σας το παρουσιάσουμε. Μια τεχνική της Αντιγόνης, μια τεχνική δική μου, μια τεχνική της Δέπης. Θα τις παντρέψουμε όλες μαζί. Πιστεύω να σας βγάλουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Μείνετε συντονισμένοι, το βιντεάκι αυτό θα βγει και στα 3 κανάλια. Θα σας δείξουμε, πιστεύω, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Τι λέτε, κορίτσια, για πες μου, Αντιγόνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είμαστε μαζί σου. Καταρχάς, το ότι αποδέχτηκες και ήρθες από τόσο μακριά την πρόσκληση και ήρθες... Εγώ ευχαριστώ που με μεγάλη μου χαρά έχω έρθει. Ήταν η πρώτη ηλεκτρονική δασκάλα που παρακολούθησα όταν ανέβαζε σαν δημιουργήματα το γουδί της και έκανα και το γουδί της μαμάς μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθες. Βέβαια όλο αυτόν τον καιρό αναπτύχθηκε μια φιλία μεταξύ μας. Απλά η χαρά είναι το ότι βρεθήκαμε και κοντά και χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε εδώ κοντά. Να μας δώσεις τα φώτα σου και να δημιουργήσουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Ευχαριστούμε πολύ. Δέπη μου, τι έχεις να πεις? Εγώ έχω να πω ότι είπε και η Ξανθούλα από εδώ. Ναι, η Ξανθούλα από εδώ, η οποία τα κανόνισε όλα. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, στην αρχή, Δεσποινά, πρέπει να κάνουμε ένα βιντεάκι μαζί. Αγάπη μου, μόλις έρθεις από τη Σεούλ, όποτε θες, έλα και μου φέρνει και τη Φιλιό. Καλό, δωράκι, καλό, μου την έφερε, ναι, δώρο έκπληξη, kinder έκπληξη. Οπότε εγώ τι να πω, χαζή είμαι. 1, 2, 3 κανάλια στο YouTube που συνεργάζονται μαζί. Τι άλλο να θελήσει κανείς. Και δεις το δικό μου εργαστήρι. Άντε, γεια. Γεια σας, μείνετε συντονισμένοι. Λοιπόν, κατόπιν ορίμου σκέψεως και με τις 3 συναδέλφους αποφασίσαμε να κάνουμε ένα μπουκάλι, δεν θέλαμε πασχαλινό. Αυτή είναι εδώ την ποτήλια που μας αρέσει πάρα πολύ το σχήμα της. Από τα ριζόχαρτα της Craft by Debbie, πέλεξα εγώ προσωπικά που μου αρέσει πάρα πολύ και συμφωνήσαν και οι άλλες κυρίες, ένα αναγεννησιακό θέμα, το εδώ, ώστε να προετοιμάσω την επιφάνειά μου. Σε ριζόχαρτο και σε χαρτοπετσέτα βάζουμε πάντα αστάρι, ώστε πρέπει να προετοιμάσουμε την επιφάνειά μας να είναι πάντα λευκή για να μπορέσει να δείξει η απεικόνιση που έχουμε. Στην εκτύπωση δεν το χρειαζόμαστε γιατί είναι πολύ χοντρό το χαρτί, απλά βρέχουμε πρώτα το χαρτί και τοποθετούμε. Αλλά όταν έχουμε ριζόχαρτο και χαρτοπετσέτα, όπως έχω πει κατά επανάληψη, βάζουμε πάντα αστάρι και προετοιμάζουμε την επιφάνεια για να δεχτεί την απεικόνισή μας. Λοιπόν, στεγνώνουμε. Λοιπόν, με το πινελάκι το μικρό θα το βουτήξω στο νερό και θα κόψω γύρω-γύρω το μοτίβο ακριβώς για να το προσαρμόσω στην ποτήλια μου. Λοιπόν, και τώρα με κόλλα ντεκουπάζ, αυτή είναι εδώ. Θα ξεκινήσουμε με τον τρόπο που σας έχω πει πάντα, από το κέντρο, για να φεύγει ο αέρας και οι φυσαλίδες, από το κέντρο και προς τα πλαϊνά αρχίζουμε να περνάμε την κόλλα μας, η οποία είναι και πολύ καλή από ό,τι βλέπω. Δεν την έχεις ξαναδουλέψει? Αυτήν όχι. Όχι. Εγώ την αγαπώ.
Αλήθεια, την αγαπώ. Ναι, είναι πολύ καλή από ό,τι βλέπω, πάρα πολύ καλή, γλιστράει καλά και βοηθάει στο κόλλημα αρκετά καλά. Και αρχίζουμε λοιπόν με κυκλικές κινήσεις να βγάζουμε τον αέρα από το ριζόχαρτό μας. Κάνει λοιπόν το ντεκουπάζ μας. Πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε τις φωτοσκιάσεις μας, περνάω πάντα βερνίκι, ώστε αν γίνει κάποια στραβή να μπορέσουμε λίγο να το σβήσουμε με ένα αμορομάντιλο. Θα βάλω αυτό εδώ το υβριδικό, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό και πηχτό και το αραιώνουμε με 20% νερό. Περνάω πάντα με σφουγγαράκι και σφουγγαράκι του Γαλαξία. Τώρα δεν έχουμε εδώ πέρα, έχουμε σταμπαδόρο, διότι αφήνει έναν άγλυφο αποτέλεσμα. Δεν μ' αρέσει το πινέλο να βάζω με το βερνίκι, γιατί αφήνει τριχές και φαίνονται οι γραμμές από τις τρίχες και δεν μ' αρέσουν καθόλου. Πολύ ωραίο το βερνίκι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι σατινέ, αλλά δίνει και μία λάμψη χωρίς να το κάνει πολύ γυαλιστερό. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και τώρα ήρθε η ώρα να φωτοσκιάσουμε. Θα φωτοσκιάσουμε με χρώματα κυμολίας Craft by Debbie. Θα ξεκινήσω το μοτίβο μου με Παρίσι, με λίγο Ενδιβούργο και με το ακριλικό Light Brown του Craft by Debbie. Ξεκινάμε λοιπόν, όπως σας έχω πει, πάντα με γουρουνοπίνελο, γιατί κάνει πάρα πολύ ωραίες φωτοσκιάσεις το γουρουνοπίνελο. Επεμβαίνουμε και μέσα στο μοτίβο μας. Σε βολεύει αυτό, εμένα με βολεύει το άλλο, το πιο οβάλ. Εγώ με τέτοιο κάνω πάντα. Sorry, ενοχλώ. Ναι, παρόλο, καθόλου. Δεν φοβόμαστε να αναμειγνύουμε χρώματα και να μπαίνουμε και μέσα στο μοτίβο, το λέω και θα το ξαναλέω συνέχεια. Δεν ακολουθούμε κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Το Παρίσι μου αρέσει πάρα πολύ. Η πόλη εννοείς? Όχι, το χρώμα. Είμαι λάτρης της Ρώμης. Αν ακούτε κάποια φασαρία, η Φιλιό φτιάχνει καφέ, δεν είναι τίποτα. Θα αφήσουμε και λίγο χώρο για την Debbie να κάνει και εκείνη τα μαγικά της. Ναι ρε κορίτσι, άσε λίγο εκεί πέρα στην άκρη, γιατί μπαίνεις τόσο πολύ? Θα μπεις εσύ και θα κάνεις ό,τι είναι να κάνεις. Α, και καφέ από πάνω για να έρθει να δρέσει, Ναι, γιατί έχει λίγο καφέ μέσα. Εγώ πάντως, παιδιά, αυτό που κατάλαβα, τι κάνει στην ουσία, το κάνει λίγο διαφορετικά από ό,τι το κάνω εγώ και η Φιλιό. Γιατί την παρακολουθώ και τη Φιλιό και βλέπω τι κάνει. Η Αντιγόνη βάζει ένα χρώμα και μετά από πάνω παίζει το συνδυασμό. Δηλαδή βρίσκει ένα χρώμα που να είναι κοντινό στο μοτίβο της και το βάζει όλο. Γιατί στην αρχή το πρασίνησε και τρόμαξα, να σας πω την αλήθεια μου. Αλλά ξέρει τι κάνει, οπότε της έχω εμπιστοσύνη, δεν το λέω ότι τρόμαξα στην κυριολεξία. Και μετά αρχίζει και προσθέτει τα δεύτερα, τα τρίτα χρώματα μέχρι να το φέρει εκεί που θέλει. Έτσι ακριβώς. Βλέπεις, η κάθε μία έχει τη δική της τεχνική. Εννοείται αυτό. Θα βάλουμε και λίγο, έχουμε και ένα ωραίο μπλε εδώ, το Ενδιβούργο. Θέλω να βάλω και λίγο μπλε γιατί έχει και κάτι συννεφάκια εδώ. Και έχει κι άλλο ένα ωραίο μπλε εδώ, την Αθήνα. Έχει μέσα αυτό, παίζει. Ναι, κάτι λίγο. Για ενσωμάτωση μας φτάνει. Ναι, λίγο, ένα τσικ θέλω, δεν θέλω πολύ. Και βέβαια θα βάλουμε και λίγο άσπρο. Θέλω να κάνω έτσι σαν συννεφάκια κάτι. Τελειώσαμε λοιπόν τη φωτοσκίαση και τώρα θα παραδώσω τη σκητάλη στη Φιλιό τη Μαδεμλή να κάνει τα δικά της μαγικά σε κάτι πολύ wow, να πούμε, ή θα το αναφέρεις εσύ. Και άφησα και κενό για να κάνει και η τρίτη τα δικά της τα μαγικά, τις παλαιώσεις. Τελειώσαμε λοιπόν τη φωτοσκίαση. Για να καταλάβετε, το δικό μου το μαγικό θα είναι εδώ. Τώρα τι μαγικό θα δείτε εδώ δεν ξέρω. Έχεις όλο αυτό εδώ να κάνεις. Όλο αυτό εδώ έχεις να κάνεις. Για πάμε. Λοιπόν, αλλαγή θέσεων.
Λοιπόν, ξεκινάμε την πίσω πλευρά της καράφας. Η μπροστά έχει τελειώσει. Ναι. Να τα λέμε. Η μπροστά έχει τελειώσει. Έχει γίνει μια πάρα πολύ ωραία φωτοσκίαση εδώ από την Αντιγόνη μας. Τα χρώματα είναι πολύ ταιριαστά όλα. Οπότε συνεχίζουμε την πίσω πλευρά. Είπαμε τελικά να κάνουμε μια τεχνική απομίμησης του μαρμάρου, γρανίτη μαρμάρου όμως. Wow. Θα ξεκινήσουμε με τα χρώματα πάνω κάτω που χρησιμοποίησε και η Αντιγόνη. Το Εδιμβούργο, την Αθήνα και το Παρίσι. Το Παρίσι, μας αρέσει το Παρίσι. Πολύ. Λοιπόν, ας ξεκινήσω με το Εδιμβούργο και τι κάνω. Έχω σφουγγαράκι, θα προτιμούσα να είχα βέβαια, δεν το έφερα μαζί μου, δεν μας προέκυψε τελευταία στιγμή, να είχα το σφουγγάρι της θαλάσσης, όχι όμως το φυσικό. Το φυσικό σφουγγάρι είναι πάρα πολύ μαλακό, δεν μας βολεύει. Υπάρχουν στην αγορά συνθετικά σφουγγάρια αυτού του τύπου, αν μπορείτε να θυμηθείτε, σε μπεζάκι χρώμα όπως είναι σε μπεζάκι. Το οποίο είναι απομίμηση του σφουγγαριού θαλάσσης. Είναι το συνθετικό. Είναι το συνθετικό, το οποίο έχει πάρα πολλές τρυπούλες ανώμιες. Εκείνο το σπάζω, όπως έσπασα τώρα αυτό, το σπάζω έτσι με τα χέρια μου σε ένα κομμάτι και κρατάω ένα κομμάτι που έχει αρκετές τρυπούλες. Οπότε ξεκινάω τώρα. Βρέχω καλά το σφουγγάρι μου και το στίβο. Εδώ στο Εδιμβούργο ξεκινάω με το σκούρο μου το χρώμα. Πάντα δηλαδή σκούρο χρώμα. Ξεκινάω με το σκούρο μου για να δώσω από κάτω έτσι μια σκούρα βάση. Κάτω όμως έχουμε το ανοιχτό. Έχουμε βάλει ποιο ντέπι? Κάτω τη Βιέννη. Πολύ ωραία. Σαν αστάρι. Έχουμε βάλει τη Βιέννη. Θέλω λίγο χρώμα, δεν θέλω πάρα πολύ χρώμα. Βούτυξε λίγο λοιπόν στο χρώμα και τώρα θέλω το σφουγγάρι μου να έχει παντού χρώμα και όχι τοπικά. Οπότε πιέζω σε μια επιφάνεια εδώ. Ξεκινάω να κάνω τη βάση. Πώς? Πατσαβουριώντας. Λοιπόν, μην τρομάξετε. Θέλω να μην φανεί πάρα πολύ το μπλε μόνο του. Θέλω να φανεί το λευκό από κάτω. Οπότε προσθέτω και λίγο νερό ακόμα. Λίγο θα γίνω εδώ έτσι. Λοιπόν, βλέπετε. Αυτό θα είναι η βάση μου. Κάτω. Το βάφω πολύ γρήγορα. Και λίγο χρώμα ακόμη προσθέτω και κάνω μερικές τρυπούλες. Είναι πανεύκολο και αν θεωρήσετε ότι δεν σας πέτυχε μπορείτε να το ξεβάψετε πάλι με νερό. Κάνω μερικές τρυπούλες με χρώμα, με το βρεγμένο μου το σφουγγαράκι. Όσες θέλουν. Λοιπόν, το πρώτο βήμα μου είναι αυτό. Ωραίο! Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τσάκα τσάκα. Με ακόμη ένα χρώμα, επιλέξαμε εδώ την Αθήνα. Το βρέχω, το στίβω καλά και παίρνω και λίγη από την Αθήνα. Πάρα πολύ λίγο. Εγώ θα κάνω και πολύ οικονομία στα χρώματά σου σήμερα. Λοιπόν, κάνω το ίδιο πράγμα. Θέλω να έχω λίγο χρώμα στο σφουγγαράκι μου, όχι πάρα πολύ. Με ενδιαφέρουν τρυπούλες, να βάψει με τις τρυπούλες. Και περνάω πάλι πολύ λίγο σε μερικά σημεία. Κάνω έτσι τη διχρωμία του γρανίτη. Το οποίο γρανίτη το δικό μας θα είναι... Εμείς θα το εξορίξουμε σήμερα. Έχουμε χρώματα που μας αρέσει. Καινούριο ορυχείο. Λοιπόν, δεύτερο βήμα και πολύ... Όπως βλέπετε, έχουμε ιδιομορφία. Χρησιμοποίησα τα ίδια χρώματα με τις Αντιγόνης. Και είπαμε να βάλουμε και λίγο από το Παρίσι. Από το Παρίσι. Θα πάμε και ένα Παρίσι στα γρήγορα. Ας είναι με το ίδιο σφουγγαράκι, ας ανακατευτούν, δεν μας πειράζει τόσο. Καταλάβατε γιατί βγήκαν τα χρώματα με πρωτεύουσες. Την ώρα που το λες, ταξιδεύεις κιόλας. Wow. Αυτό, ναι, που το πας. Το Παρίσι ήρθε και τελείωσε, δηλαδή το κάτι άλλο. Έχουμε τελειώσει το πρώτο βήμα, το φόντο το αρχικό. Θα το στεγνώσουμε και επανερχόμαστε. Επόμενο βήμα μου για να μην κάνω στο μεθεπόμενο βήμα μου λάθη είναι να περάσω ένα χέρι βερνίκι όπως πέρασε και η Αντιγόνη μου εδώ. Οπότε ας περάσω και το ωραίο μας βερνίκι εδώ της Ντέπης. Έχουμε λοιπόν περάσει βερνίκι όλη την επιφάνεια εδώ της προεργασίας που κάναμε. Και τώρα θα κάνουμε τα νερά του μαρμάρου, εδώ, του γρανίτη, που θα βάλουμε εμείς στο γρανίτη, θα βάλουμε και νερά, είναι δικό μας, το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, με την κλασική τεχνική του λοξού πινέλου, που βρέχω το πινελάκι μου και βουτάω σε αραιωμένο βερολίνο. Μαθαίνει σιγά σιγά. Πολύ λίγο χρώμα, λίγο στη μητούλα χρειάζεται. Και ξεκινάω να κάνω γραμμούλες. Εδώ θα παίξω λίγο με το πινελάκι το λοξό. Ό,τι δεν μου αρέσει το διαγράφω βέβαια. Βλέπω ότι έβαλα πολύ λίγο χρώμα, η αλήθεια.
οπότε ας προσθέσω λίγο ακόμα. Οι γραμμές δεν πρέπει να γίνουν πολύ ίσιες, πρέπει να γίνουν όπως να είναι, σαν το χέρι μας να έτρεμε ας πούμε, και κάπως, εγώ τις έκανα λίγο ίσιες, αλλά εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, θέλουμε να κάνουμε με ανεπαίσθητες γραμμές, όπως έχει σκιστεί το μάρμαρο. Λοιπόν, δεν βλέπω και πολύ, για να βλέπετε εσείς, βλέπω λιγότερο εγώ. Οπότε, δεν ξέρω τι έχω κάνει. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε και μερικές που θα έρθουν από εδώ. Έτσι. Θες χρώμα. Λοιπόν. Δεν βλέπω. Εμείς που είμαστε απέναντι και βλέπουμε, θες χρώμα. Κάτσε να το γυρίσω, please. Οκ. Λοιπόν. Πολύ λίγο στη μητούλα βάζω. Αραιωμένο χρώμα για να μην μας βάψει πολύ. Θεωρώ ότι εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνουμε και πάρα πολλές, γιατί θα κάνουμε μετά και κάτι ακόμη που θα είναι και το τελευταίο βήμα. Λοιπόν. Ας πούμε ότι είμαστε κάπου εδώ στο καλό σημάδι. Τέλειο. Λοιπόν, και ένα τελευταίο βήμα τώρα είναι να πιτσιλίσουμε και να κάνουμε τις πιτσιλιές του γρανίτη. Αυτό θα είναι και το τελευταίο. Με τι σε βολεύει? Θα βάλω λίγες μαύρες και θέλω λίγες ανοιχτόχρωμες. Ξεκινάω να πιτσιλίσω λίγο, φαίνομαι καλά. Ναι, σε μια χαρά. Και ας κάνω και λίγες πιτσιλιές, κάνω λίγες πρώτα εδώ εγώ, για να δω πόσο χρώμα έχω πάρει. Ψηλές ή πιο μεγάλες. Θεωρώ ότι είμαστε καλά. Πήγε μια μεγάλη, δεν μας πειράζει. Τέλειο. Λοιπόν, θα το στεγνώσω όμως για να μην ανακατευτούν οι δύο μεταξύ. Και το τελευταίο μας βήμα είναι να κάνουμε και λίγες ανοιχτόχρωμες πιτσιλιές. Είναι πολύ ωραίο βέβαια το αποτέλεσμα και συμβαδίζει με το μπροστά. Αλλά λέω να κάνω και λίγες σε μπεζάκι, όπως είπαμε, αφού υποσχεθήκαμε να πάμε και μια βόλτα από την Πράγα, γιατί να μην πάμε. Ας το βρέξω λίγο το πινελάκι. Αχ, κακώς έπρεπε να βγάλω αυτό εδώ πρώτο. Πολύ λίγο χρώμα. Ας το κάνω εδώ. Και κάνω και λίγες μπες πιτσιλίτσες, έτσι λίγες και δίνουν και φως. Ναι, ρε παιδιά, να φωτίσει λίγο, Λοιπόν, νομίζω ότι είμαι εκεί που ήθελα να φτάσω. Είναι πάρα πολύ. Είμαι εκεί που ήθελα να φτάσω. Τις γωνίες μην τις βλέπετε έτσι, θα μπορούσα να τις σκιάσω, αλλά είναι η δουλειά της ντέπης. Νομίζω συμβαδίζουμε με το αποτέλεσμα. Τι λέτε? Μας αρέσει πάρα πολύ. Εμείς μας αρέσει. Πολύ ωραία. Να σχολιάσουν από κάτω. Λοιπόν, και δουλειά της ντέπης. Έλα ντέπη, νόμιζες θα την γλίτωνες? Εγώ λοιπόν θα κάνω ξυλόγλυπτα, γιατί τα κορίτσια μου τα καλά δεν μου αφήσαν και πολύ χώρο και δεν μου έχει μείνει και πολύ πράγμα να δουλέψω. Οπότε θα βάλω τα ξυλογλυπτάκια μου, έχω βάλει από τη μία μεριά, έχω επιλέξει την τρέσα, αυτήν εδώ. Θα τα βρείτε όλα τα προϊόντα κάτω από το βίντεο στην περιγραφή για όσους ενδιαφέρονται. Θα μπει η τρέσα εδώ. Μάλλον θα την κάνω κόκκινη, μόσχα. Δεν ξέρω όμως, παίζεται. Θα μου πούν και τα κορίτσια τη γνώμη τους, δεν γνωρίζω καθόλου. Ζεσταίνω λοιπόν την τρεσούλα η οποία είναι στρογγυλή. Και θα την κολλήσω σταδιακά, επειδή έχει την καμπύλη εδώ θα με δυσκολέψει. Βάζω λοιπόν την κόλλα, μια ξυλόκολλα, οποιαδήποτε μπορείτε να βάλετε. Όπως βλέπετε εδώ έσπασε το κομματάκι γιατί δεν είχε θερμανθεί αρκετά, αλλά δεν μας πειράζει. Θα συνεχίσω να ζεσταίνω αυτό εδώ το κομμάτι και θα το κολλήσω σαν συνέχεια. Μόσχα.
βερνίκι, μόσχα βερνίκι. Και τώρα για να δέσουμε το κόκκινο με τα υπόλοιπα χρώματα που έχουμε χρησιμοποιήσει, εντωμεταξύ δεν έχει στεγνώσει καλά, αλλά επειδή βιάζεται η Φιλιό πρέπει να φύγει. Ναι, σε δίνω κανονικότατα, η Φιλιό φταίει. Το πάμε όλο λίγο γρήγορα γιατί καθυστερήσαμε με τα κουσκούς και με όλα αυτά. Λοιπόν, παίρνω διάφανο κερί, εννοείται λιμπερόν, και περνάω τα πάντα, και αυτά που έχουν κάνει τα κορίτσια και αυτά που έχω κάνει εγώ, όλα. Πάνω από το βερνίκι νερού μπορούμε να περνάμε κερί. Πάνω από το κερί δεν μπορούμε να περνάμε βερνίκι. Να το θυμάστε αυτό. Βάζω διάφανο κερί έτσι ώστε να μπορώ να παίξω μετά με το μαύρο και να σβήσω όσο θέλω και όπου μου αρέσει. Επειδή έχω βάλει το διάφανο, το μαύρο κεράκι θα μου είναι πολύ πιο εύκολο να το σβήσω. Θα σκοτεινιάσω στα σημεία που θέλω για να του κάνω παλαίωση. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και με πατίνα, αλλά μιας και θα χρησιμοποιήσω κεράκι, κρατάω προσεκτικά γιατί δεν έχει στεγνώσει το κερί. Επιμένω πιο πολύ στα σκαλίσματα εννοείται και όπου θέλω να σκουρίνω. Παρακαλώ, έχετε ενστάσεις? Ναι. Για παρακαλώ. Μου αρέσει που έσπασε λίγο το κόκκινο. Ναι, μα αυτός ήταν ο σκοπός, να μην φαίνεται τόσο έντονο. Ναι. Να μην φαίνεται τόσο έντονο. Κάτι παλιό. Δεν με είχατε εμπιστοσύνη δηλαδή? Θα πάω να κλαίω. Όχι, αλίμονο. Κάθε άλλο. Το μπουκάλι είναι σαν να έχει βγει από την δεύτερη πατρίδα μου, τη Βενετία. Έχεις εσύ πατρίδα τη Βενετία? Να μην πας τώρα. Να μην πας τώρα. Έχει κορονοϊό. Είναι σαν να έχει βγει από το παλάτι των Δόγιδων το μπουκάλι. Επέλεξες πολύ ωραίο θέμα, Αντιγόνη. Ναι, να το πούμε και αυτό, ότι το θέμα ήταν της Αντιγόνης. Και όλα καθοδήγησαν βάσει του θέματος. Καθοδηγήθηκαν βέβαια. Αλλά και εσείς το απογειώσατε με τις τεχνικές σας, έτσι. Εγώ απλά έκανα κλασικό ντεκουπάζ. Και με ένα καθαρό πανάκι αρχίζω και σβήνω. Τι γίνεται τώρα? Επειδή στεγνώνει πολύ γρήγορα, παίρνω και λίγο διάφανο για να σβήσω ακόμα πιο εύκολα. Δηλαδή το μαύρο κερί, όταν σας έχει κάτσει λίγη ώρα παραπάνω και αρχίζει και στεγνώνει, είναι δύσκολο να το σβήσετε. Μπορείτε όμως να το κάνετε με το διάφανο από πάνω. Το ίδιο και εδώ. Πού είμαι? Εδώ είμαι. Δεν γλιστράει γιατί έχει αρχίσει και στεγνώνει, γιατί βλέπετε είναι και το air condition από πάνω. Ξαναπερνάω το διάφανο και σβήνει. Εδώ τελικά θα χρησιμοποιήσω πινελάκι Φιλιό για να σου κάνω το χρώμα. Και θα το κάνω γιατί τελικά άλλαξα γνώμη και δεν έβαλα το χρώμα που λέγαμε. Δεν έκανα τη σκίαση εδώ μέσα που ήθελα. Πούντο, να το. Λίγο εδώ μέσα θέλει, αν θα κάνεις με το χρώμα. Να κάνω με κόκκινο καλύτερα. Να κάνω και με κόκκινο καλύτερα εκεί. Δεν βάζει λίγο κεράκι μέσα εδώ. Δεν θα το καλύψει, δεν θα το καλύψει. Θα φύγει, θα φύγει. Λίγο και θα το κέρωσέ το μετά πολύ. Αυτό, ναι. Εγώ είχα σκοπό στην αρχή να κάνω σκίαση με μαύρο. Κοίταξε, αν έβαζες λάδι το κάλυπτε. Δεν ξέρω το κερί δεν το κάλυπτε. Το λάδι, ναι. Το κερί είναι διάφανο. Κάνεις πατίνα λαδιό, Το λάδι είναι κάτι σαν αυτό το κερί, ας πούμε. Κάτι κάνει κάπως έτσι. Να στο χρησιμοποιείς πολύ το λάδι. Κι εγώ. Ναι, το βάζω το λάδι. Το αγαπώ κι εγώ. Εμένα μ' αρέσει. Ή και την ούμπρα βάζω καμιά φορά, μου είναι πιο καφέ. Εν τω μεταξύ δεν παρατηρείτε τι κάνω, όλο μιλάτε. Παρατηρώ τα πάντα. Πάνω από το κερί, κανονικότατα, μα θέλω να φωτίσω, ξαναφωτίζω με την κυμολία. Δεν έχει θέμα. Κάθεται κανονικότατα. Τα έχεις κάνει όλα να κοποζάρουν μεταξύ. Βέβαια. Ναι. Εκείνο το σημείο είναι πολύ βασικό. Εκεί που ενώνονται τα δύο χρώματα, τα δύο πρέπει να φαίνεται όμορφο, πρέπει να είναι όμορφο εκείνο το σημείο. Και δεν θέλουμε να είναι παντού φωτεινό ή παντού σκοτεινό. Πρέπει να κάνει ένα πράγμα που παλιώνει στην ουσία. Παλιώνει με διαφορετικό τρόπο σε κάθε σημείο. Δεν είναι ποτέ ίδιο, οπότε πρέπει να το παίξουμε λίγο διαφορετικά κι εμείς. Και σκοτεινιάζουμε άμα θέλουμε ξανά. Όπου μας είναι φωτεινό. Για να δω εδώ, νομίζω ότι θέλει. Ωραία που μυρίζουνε. Τα κεριά, φανταστικά.
Λοιπόν, τι λέτε? Εμένα μου αρέσει πολύ. Να σκοτεινιάσω λίγο εδώ. Ναι. Για πες. Σβήσε λίγο μόνο. Εδώ. Σβήσε το μαύρο. Να σβήσω το μαύρο, μάλιστα. Ξυλόγλυπτο στα πραϊνά. Α, έχει πολύ. Είδες. Ναι, έχει λίγο. πολύ, έχει πολύ. Ωραία. Νομίζω είναι μια χαρά. Τέλεια. Είμαστε εντάξει. Λοιπόν, Για να δούμε. μετά από 3 δημιουργούς εδώ πέρα που κάθε μία έβαλε το λιθαράκι της σε αυτή την μποτίλια, η οποία εμένα μου θυμίζει προσωπικά μποτίλια αναγέννησης Παλάτσο τη Βενέτσια. Τελείωσε η δημιουργία μας, βγήκε αυτό το δημιούργημα που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Η Φιλιό μας έκανε και μας έδειξε το εφέ γρανίτη μαρμάρου. Η Ντέμπι έκανε τα μαγικά της με τις παλαιώσεις της που μόνο εκείνη ξέρει να κάνει. Είναι η γκουρού των παλαιώσεων και των παράξενων σκιών που βάζει και τα δουλεύει όλα τα υλικά μαζί. Γιατί μου αφήσαν και πολύ χώρο, όπως το είπα και πριν πολλές φορές. Παρ' όλα αυτά μεγαλούργησες. Και η Αντιγόνη μας έκανε το ντεκουπάζ με την ενσωμάτωση. Εδώ είναι όλο ενσωμάτωση, εδώ αυτό το κομμάτι είναι όλο ενσωμάτωση. Φιλιό, πες μας εσύ για τα δικά σου. Όχι, η τεχνική μας ήταν αυτή, απομίμηση του μαρμάρου, γρανίτη, με νερά, με απ' όλα. Εξόρυξη δική μας. Ναι, έχουμε δικό μας αποχρώσεις, βέβαια, για να ταιριάξει απόλυτα με το σχέδιο που επέλεξε εδώ η Αντιγόνη μας. Πιστεύω ότι είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Απλό, όμορφο. Και κάτι που μπορείτε να το κάνετε εύκολα στο σπίτι, γιατί Φυσικά, αυτό είναι το ζητούμενο. Φυσικά. Εγώ, κορίτσια, έφερα τη Renaissance. Ναι. Να κάνουμε μια τελευταία touch. Θέλει λίγο ένα touch για να φωτίσει λιγάκι. Ποια θα παίξει? Όλες. Όλες. Ας λερωθούμε όλες λοιπόν. Ας λερωθούμε όλες μαζί. Ένα χαρτάκι θέλουμε. Ευχαριστώ, κυρία. Πολύ ωραία. Ας ξεκινήσω από τη μεριά μου. Εγώ ξεκινήσω την κεφαλή. Βέβαια αυτό το μπουκάλι, έτσι όπως το βλέπω, ταιριάζει πάρα πολύ σε εκείνο το φοβερό μπουφέ σου, κάτω από το φοβερό τοίχο. Νομίζω ότι χρειαζόταν την πατίνα, ναι. Έχει φωτίσει. Ό,τι κάναμε εδώ όλες μαζί κάπως τα... Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Και εδώ πάνω θα μπορούσαμε, πολύ ωραία. Βάλτε το και λίγο εδώ, να φαίνεται και από το πλάι. Να μην το βλέπει μόνο αυτός που το βλέπει από πάνω. Και εμένα μου ξέφυγε εδώ. Δεν πειράζει. Να βγει μετά. Έχει ξεθοριάσει το χρυσό. Έχει πάει αλλού, έχει κατέβει. Αφού δεν κάναμε και εφέ τείχου επάνω, πάλι καλά. Με σένα όλα είναι πιθανά. Την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά θα μας ξανάρθεις. Είχαμε σήμερα μονοπόλιο. Να προτείνω ένα τσικ εδώ. Πολύ ωραία. Θέλει ένα πολύ ψηλό πινελάκι, το φοβάμαι. Εγώ πάλι που δεν το φοβάμαι και με κακούργα. Και λίγο να σβήνει εδώ, πολύ ωραία, έτσι, ναι. Ούψ. Δεν σας δείχνουμε κοντινό, δεν κάνουμε τίποτα, παίζουμε. Θα το δείτε στις φωτογραφίες μετά. Ναι, το ήθελε λίγο, το φώτισε λιγάκι. Εδώ. Ήταν κάποτε πολύ χρυσό και ξεθόριασε. Μπράβο, αυτό, μπράβο ρε φίλε, αυτό ήθελα να πω. Ήταν κάποτε χρυσό. Ήταν κάποτε και ό,τι του έμεινε είναι το μαύρο κερί εδώ της τέχνης. Πρέπει να είναι 2-3 αιώνων. Άλλωστε, είπαμε οπωσδήποτε. ότι είναι βενετσιάνικη αναγέννηση, 15ος αιώνας. Και τρίτος άμα θες, δεν με πειράζει. Λοιπόν, κορίτσια, πολύ αγόρια, κορίτσια δεν ξέρω, όποιος μας βλέπει, πολύ μου άρεσε, πολύ το ευχαριστήθηκα. Πολύ μου αρέσει που είναι εδώ το Αντιγονάκι από τη Σεούλ. Λέμε από τη Σεούλ γιατί μένει τα τελευταία χρόνια στη Σεούλ, έτσι, δεν είναι ότι είναι από τη Σεούλ η κοπέλα. Η φιλιά μας από τη Δράμα που μας έκανε την τιμή και τη χαρά να βρίσκεται εδώ. Μοιράστηκε μαζί μας την υπέροχη αυτή τεχνική, η οποία, παιδιά, πραγματικά όταν την περιέγραφε,
επειδή την άκουγα όταν την περιέγραφε, πες φιλιό, δεν μπορούσα να καταλάβω τι ήθελες να πεις και την κοιτούσα, λέω, μα τι θες να πεις, πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο με ένα σφουγγαράκι, ας πούμε, πατώντας το, γιατί εγώ το κάνω, αλλά το κάνω με πινελάκι, το ζωγραφίζω από πάνω και τέτοια. Αλλά με τον τρόπο που μας έδειξε, πολύ γρήγορα. Και πολύ απλά, μας τον έδειξε στον τρόπο πάρα πολύ απλά. Πολύ λίγο υλικό, δεν χρειαζόμαστε πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Πού η οικονομία που μου έκανες όμως σήμερα. Και βέβαια, εγώ από πλευράς μου θέλω να ευχαριστήσω την Τέπη για όλη της τη φιλοξενία. Πάρα πολύ σε ευχαριστούμε. Τη ζεστή της καρδιά και αγκαλιά που μας φιλοξένησε στο υπέροχο εργαστήρι της με τις ωραίες της δημιουργίες και περάσαμε πάρα πολύ ωραία δημιουργικά. Είμαστε ήδη αρκετές ώρες και δεν έχουμε καταλάβει, είναι σαν να είμαστε μόνο μία ώρα. Σκοτίνιασε έξω. Σκοτίνιασε έξω, ήρθαμε μέρα. Και είδα ότι αρχίζει και σκοτεινιάζει και πρέπει να τις διώξω για να πάνε και σπίτια τους. Εγώ θα ήθελα να το ξανακάνουμε αυτό κάποια στιγμή και γενικά όχι μόνο με την Αντιγόνη και τη Φιλιό και γενικά να υπάρχει μια συνεργασία, ρε παιδιά, να υπάρχει έτσι. Είναι ωραίο να μοιραζόμαστε πράγματα που ενδεχομένως να τα ξέρουμε, αλλά να τα ξέρουμε διαφορετικά ή και να μην τα ξέρουμε, έτσι. Και μέσα από την ομάδα σου, την Creative Journey. Για πες. Διαχειρίστριά σου είναι, δεν την ξεχνάω. Λοιπόν, μέσα από την Creative Journey θα κοιτάξουμε να δώσουμε και άλλες οδηγίες και tips και πολλά βιντεάκια που θα βοηθήσουν, όχι αυτές που ξέρουν, γιατί αυτές που ξέρουν είναι δεδομένες, να βοηθήσουμε και ανθρώπους που ξεκινάνε τώρα, είτε ντεκουπάζ είτε τεχνικές, να μάθουν με πολύ εύκολο και ωραίο τρόπο πώς μπορούν να φτιάξουν ένα όμορφο δημιούργημα. Γιατί η τέχνη και η δημιουργία ανήκει σε όλους. Wow. Έτσι ακριβώς, συμφωνώ. Wow. Η δική μου άποψη ήταν πάντα αυτή. Συγγνώμη, δεν σ' άκουγα, τι. Πάντα. Όχι, καλά θα λέει, εντάξει. Εγώ να σας πω την αλήθεια μου, μου είχαν ζητήσει πάρα πολύ να κάνω την ομάδα. Και επειδή δεν έχω χρόνο, μου ήταν αδύνατον να το προσθέσω και αυτό το κομμάτι σε αυτά που ήδη έχω να κάνω. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή είχε έρθει η Αντιγόνη από εδώ και μιλούσαμε και λέγαμε τι να κάνουμε με βιντεάκια και αυτά, πολύ πριν μου κάνει την έκπληξη με τη Φιλιό. Και της λέω, μου λένε αυτό και αυτό. Αν μπορείς να βοηθήσεις, εγώ θα το κάνω. Αλλιώς μόνη μου δεν το αναλαμβάνω πραγματικά, γιατί... Είσαι και μία busy woman. Busy, ξυμπίζει, δεν προλαβαίνω. Τέλος πάντων. Οπότε φτιάξαμε την ομάδα. Έχει δίκιο. Την έχουμε αφήσει λίγο στη μοίρα της. Είναι μόλις λίγων ημερών η ομάδα, βέβαια. Ο σκοπός ήταν όταν δημιουργηθεί η ομάδα να καθόμαστε και να φτιάχνουμε μερικά μικρά βιντεάκια αντί να τα γράφουμε, να μπορείτε να τα βλέπετε κιόλας. Αρκεί να μιλάμε, αρκεί να σας λέμε κάτι. Αλλά αυτό που θα λέμε θα είναι πράγματα που σας βοηθάνε να δημιουργήσετε. Δεν ξέρω αν θα προλαβαίνουμε να σας δείχνουμε και ένα αντικείμενο, δεν έχει και νόημα, φτιάχνουμε βίντεο στο YouTube και οι δύο. Αλλά μπορούμε όμως, ακόμα και απορίες που μπορεί να μας εκφράσετε μέσα στην ομάδα, εμείς με ένα live να τις απαντήσουμε και να υπάρχει σαν ανάρτηση. Αυτό, έχω μια πρόταση τέτοια εγώ, δεν ξέρω. Τι λες? Συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή να ρωτάει ο κόσμος σαν δημοσίευση μέσα στην ομάδα και εμείς να απαντάμε με ένα βιντεάκι για να τα ακούν και οι υπόλοιποι. Νομίζω και στη σημερινή σου ανάρτηση το γράφεις αυτό, ότι είμαστε στη διάθεση του κόσμου για συμβουλές, tips και τεχνικές. Αυτό εξυπακούεται όταν κάνεις μια ομάδα η οποία υποτίθεται ότι είναι εκεί για να σου δείχνει πώς μπορείς να δουλεύεις με συγκεκριμένα χρώματα και πράγματα και αντικείμενα. Από εκεί και πέρα όμως, τώρα το σκέφτηκα έτσι, μην νομίζω το ξέρω από πριν, ότι αυτό μπορείτε να ρωτάτε, να κάνετε μια δημοσίευση δηλαδή, με μια ερώτηση. Πώς κάνουμε ντεκουπάζ? Και εμείς αντί να απαντάμε γράφοντας, γιατί δεν προλαβαίνω, μου είναι πολύ πιο εύκολο να ανοίξω την κάμερα και να σας πω κάνουμε ντεκουπάζ αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Τέλος. Αυτό. Αυτή είναι η πρότασή μου. Αν έχετε κάποια καλύτερη πρόταση να μας την κάνετε, ευχαρίστως να την ακούσουμε και αν είναι εφικτή να την πραγματοποιήσουμε, να την υλοποιήσουμε, θα το κάνουμε. Κάτι άλλο? Όχι. Η Φιλιό δεν μίλησε. Η Φιλιό δεν μίλησε. Συμφωνώ και τα πάντα. Αυτό που θέλω να πω μόνο είναι ότι και εμείς όταν ξεκινήσαμε, από ό,τι έχουμε συζητήσει προηγουμένως, ψάχναμε να βρούμε τρόπους και λύσεις και ιδέες για να ξεκινήσουμε και να προχωρήσουμε στον ντεκουπάζ. Και δεν βλέπαμε και δεν μπορούσαμε να βρούμε κάτι. Τώρα λοιπόν, μετά από τόσο καιρό, υπάρχουν πολλά στο YouTube. Κανάλια, τα 3 είναι τα δικά μας. Υπάρχουν και άλλα φυσικά κανάλια και οπότε μπορούμε και θέλουμε να προσφέρουμε όλα αυτά που μάθαμε τόσα χρόνια, όλα αυτά που ίσως κοπιάσαμε για να τα αναζητήσαμε για να τα βρούμε. Τα δίνουμε εδώ
τόσο απλόχερα, τόσο και εύκολα. χωρίς βοήθεια από κανένα. Χωρίς βοήθεια, οπότε εκμεταλλευτείτε το και γραφτείτε στα κανάλια μας για να μπορέσετε να δείτε όλα αυτά που εμείς με κόπο αποκτήσαμε. Η κυρία και με πολύ ευκολία. Το Arte di Deco. Αντιγόνη θα βρείτε Soul όλα Creations κάτω τα και link. Craft by Debbie. Κάτω από το βίντεο θα έχω και τα link των κοριτσιών. Η κάθε μία στο κανάλι της θα ανεβάσει, το ξαναλέω, το συγκεκριμένο βιντεάκι, τις σελίδες των κοριτσιών, τα προϊόντα που έχουμε χρησιμοποιήσει και ελπίζω να ξανάρθει σύντομα η Φιλιό, η Αντιγόνη να αργήσει πάρα πολύ να φύγει για Σεούλ και να ξανακάνουμε, ναι, λόγω κορονοϊού δηλαδή να μην πάει καθόλου, και να ξαναμαζευτούμε εδώ και να κάνουμε κάτι άλλο. Θα τις βάλω να κάνουν έπιπλο. Και όχι μόνο, θα κοιτάξω να προσκαλέσω και άλλες επίτιμες δημιουργούς να μπορέσουν. Και άλλη έκπληξη! Θα δούμε, θα το προσπαθήσουμε. Θα περιμένω από τη δράμα με χαρά. Να δω και κάτι άλλο. Περιμένουμε με χαρά να σε ξαναδούμε κοντά μας, Φιλιό, και ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τίμησες να κάνεις τόσα χιλιόμετρα. Χάρηκα πάρα πολύ, με πολύ χαρά το έκανα και είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη. Και με το έργο που κάναμε και με τη συνεργασία που κάναμε, αλλά και με δύο πολύ καλές φίλες που τις ήξερα μόνο εξ αποστάσεως και τελικά τις γνωρίζω και θεωρώ ότι ήταν πολύ σημαντικά πρόσωπα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας τιμάς με τα καλά σου λόγια. Να σε καλά. Γεια σας!